Ξέρεις τι λέω τώρα, ότι το σπίτι του λέει. Δεν μπορεί να είναι αυτό σου κάτι που συμβαίνει. Να φύγεις εδώ να πάει να τρέξεις σπιτάκι. Δεν πρέπει να κάνουμε ανθρώπους για αυτό το λόγο. Πρέπει να είσαι εκεί, υπάρχουν μοιρασίες, υπάρχει βοήθεια, υπάρχει δεν νοιαζόμαστε για την ψυχούλα των παιδιών μας. Ξαναπέστε και αυτό και υπάρχουν τόσα πράγματα. Είναι σπεσιαλίστρια. Είναι σεφ. Άμα την κουκλάρεις βγαίνει πρώτη με 5 αστέρια. Ναι. Κουκλάρεις έτσι. Viva your personal chef. Όχι, Viva. Μέσα τώρα. Καλημέρα. Είσαι καμιά σουκούλα κι εσύ. Μπα, χωρίς αγκάθια, Χωρίς, άσε τη δείχνει Και απ' έξω. να είδες, η φάτσα του δείχνει ότι έχει αγκάθια. Κορυφή. Κάνει και ωραία σούπα αυτό. Σκέψη το, αλλά σούπα είναι το Χριστόψαρο. Λέει ότι το κούμπησε ο Χριστός εδώ. Τι λες? Ναι. Λόγισε και δεν έχει ούτε κόκαλο μέσα. Το κόκαλο είναι εξωτερικά όλα. Μπράβο. Αυτά. Μέσα είναι όλο Πώς μέσα. γίνεται αυτό στο σούπα? Σιτό, βραστό είναι. Πώς φάει η Παρασκευή? Όχι, ποτέ. Ποτέ. Άλλη φορά τα δοκιμάσω. Εντάξει, είναι σπάνιο, δεν είχε. Άλλη φορά. Αλλά εντάξει, φέτος έβγαλα κάπως. Γιατί μου δίνεις το κλειδί?